να ενημερώσει και να προσελκύσει περισσότερους εθελοντές αιμοδότες, έχει εντάξει στο θεσμικό της πλαίσιο και την ιδέα της Πανελλήνιας Λαμπαδρομίας Εθελοντών Αιμοδοτών σε συνεργασία με το Υπουργείο Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης. Για 11η συνεχή χρονιά, από το 2002, η φλόγα της Αγάπης θα διατρέξει το μεγαλύτερο μέρος της Ελλάδος, νησιωτικής και ηπειρωτικής, με στόχο να διαδώσει το μήνυμα της εθελοντικής αιμοδοσίας σε όσο το δυνατόν περισσότερους συνανθρώπους μας. Φέτος, η αφή της φλόγας και η αρχή της λαμπαδρομίας έγινε στις 18 Αυγούστου στο καναλάκι Πάργας, και η κατάληξή της θα είναι στις 4 Οκτωβρίου στην Καλαμάτα. Ο Σύλλογος Εθελοντών Αιμοδοτών Δωρητών Οργάνων Σώματος Καβάλας Στέλλα Μανούλα Κούρτιν αγκάλιασε από την πρώτη στιγμή αυτή την ιδέα, γιατί είδε ότι μέσα από αυτή μπορούμε να προβάλλουμε το μήνυμα της αγάπης, της προσφοράς, της κοινωνικής αλληλεγγύης και της ευαισθησίας που πρέπει να διαθέτουμε προς τον πάσχοντα συνάνθρωπό μας. Ένα μήνυμα που είναι ιδιαίτερα επίκαιρο στους χαλεπούς καιρούς που ζούμε. Όπως ίσως γνωρίζετε, οι τακτικοί εθελοντές αιμοδότες καλύπτουν αυτή τη στιγμή το 42% περίπου των αναγκών σε αίμα της χώρας μας. Ένα ποσοστό που πρέπει να το αυξήσουμε για να φτάσουμε το συντομότερο δυνατόν σε επάρκεια ασφαλούς εθελοντικά προσφερόμενου αίματος. Αυτό θα το πετύχουμε όταν συνειδητοποιήσουμε ότι σήμερα, τώρα, αυτή τη στιγμή και όχι αύριο, το αίμα μπορεί να είναι ζήτημα ζωής ή θανάτου για κάποιον συνάνθρωπό μας και ότι τελικά η εθελοντική αιμοδοσία είναι κατάθεση καρδιάς, είναι ενδιαφέρον και αγάπη για τον συνάνθρωπό μας, προσφέροντάς του κάτι μοναδικό, το αίμα μας, που όπως γνωρίζετε ούτε κατασκευάζεται, ούτε αγοράζεται, ούτε πωλείται. Μόνο προσφέρεται. Προσφέρεται από ανθρώπους με αλφα κεφαλαίο. Εύχομαι αυτή η φλόγα της αγάπης που ανάψαμε σήμερα να φωτίσει το νου και την καρδιά όσων, ενώ μπορούν, δεν είναι ακόμα τακτικοί εθελοντές αιμοδότες και ελπίζω είτε να έρθουν στις διήμερες οργανωμένες αιμοληψίες του Συλλόγου μας στις 8 και 9 Νοεμβρίου, είτε στο τμήμα αιμοδοσίας του νοσοκομείου μας. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά το Σύλλογο Ελληνοβουλγαρικής Φιλίας Καβάλας που μας φιλοξενεί. Εδώ να πω για τους φίλους οικοδεσπότες ότι εξαιτίας ενός προγράμματος που υλοποίησε ο αδελφός Σύλλογος Εθελοντών Αιμοδοτών Αλεξανδρούπολης μαζί με το Σύνδεσμο Συλλόγων Εθελοντών Αιμοδοτών Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης έχουν προκύψει κάποια έντυπα που είναι στην ελληνική και στην βουλγαρική γλώσσα, τα οποία μπορεί όποιος θέλει να προμηθεύεται από το στάν του Συλλόγου πίσω. Το διοικητικό, ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό του νοσοκομείου Καβάλας. Το Δήμο Καβάλας, την Τροχέα, το Κεντρικό Νεμαρχείο και το ΕΚΑΒ. Τους χορηγούς της Λαμπαδρομίας που για φέτος ήταν επιχειρήσεις της πόλης μας, που είναι η Φυλακίδη, Αλφαβήτα Βασιλόπουλος και Μουτιράμα. Τους δρομείς του Συλλόγου Ελλήνων Βετεράνων Αθλητών Στίβου Καβάλας και του Αθλητικού Ομίλου Μαχητές Καβάλας Kickboxing Academy. Τον πρώτο λαμπαδρόμο μας, κύριο Πάρη Βασιλικό, μαζί με τον γιο. Τον εκπρόσωπο του Συμβασμένου του Μητροπολίτη μας και τον στρατηγό διοικητή που μας έκαναν την τιμή να πραγματοποιήσουν την αφή του βωμού της εθελοντικής αιμοδοσίας. Ευχαριστούμε πολύ. Όλους εσάς. Και τέλος, ένα ιδιαίτερο και μεγάλο ευχαριστώ στους υπόλοιπους δρομείς, τα παιδιά της Αθλητικής Ένωσης Καβάλας ΑΕΚ, του Αθλητικού Ομίλου Καβάλας ΑΟΚ και του Κέντρου Ξένων Γλωστών Ευστία, που αν και είναι μικροί σε ηλικία, είναι ωστόσο ευαισθητοποιημένοι άνθρωποι που συνέβαλαν στην προσπάθεια μετάδοσης του μηνύματος σε εμάς τους ενήλικες, ενός μηνύματος που έπρεπε να το έχουμε λάβει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.